Ναι, γεια σας, είμαστε οι Examinated και σήμερα θα κάνουμε ένα tutorial στο οποίο θα δείχνουμε πώς να δημιουργήσετε ένα αρχείο SRT και πώς να βάλετε αυτούς τους υπότιτλους σε ένα βίντεο σας στο YouTube. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα χρησιμοποιήσουμε το σημειωματάριο. Ας ονομάσουμε το αρχείο μας subs. Για την πρώτη σειρά υποτίτλων θα πατήσουμε το 1. Από κάτω θα γράψουμε από πού θέλουμε να ξεκινάει η πρώτη σειρά. Πρώτα είναι οι ώρες, μετά τα λεπτά, μετά τα δευτερόλεπτα και μετά τα κλάσματα του δευτερολέπτου. Εμείς επειδή οι υπότιτλοι μας θέλουμε να ξεκινούν από την αρχή, θα έχουμε αρχικά παντού 0. Μετά θα κάνουμε ένα βελάκι και δίπλα θα γράψουμε με τον ίδιο τρόπο πότε θέλουμε να τελειώνει αυτή η σειρά υποτίτλων. Ας πούμε ότι θέλουμε να κρατάει 10 δευτερόλεπτα. Ωραία. Από κάτω θα γράψουμε το κείμενο που θέλουμε. Για παράδειγμα θέλουμε να γράφει hello στην αρχή. Έτσι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα κάνουμε και μια δεύτερη σειρά υποτίτλων. Τώρα ας σώσουμε τους υπότιτλους μας. Λοιπόν, ας το ονομάσουμε sub στο αρχείο. Κωδικοποίηση θα πατήσουμε Unicode και θα αφήσουμε τα υπόλοιπα όπως είναι. Ωραία, τώρα για να δούμε πώς μπορούμε να βάλουμε τους υπότιτλους μας σε ένα βίντεο στο YouTube. Πατάμε στους υπότιτλους, προσθήκη υποτίτλων και μεταφόρτωση αρχείου. Η γλώσσα των υποτίτλων είναι αγγλικά και μεταφόρτωση θα διαλέξουμε το αρχείο με τους υπότιτλους μας. Ωραία, για να δούμε τώρα πώς είναι οι υπότιτλοι στο βίντεο. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσετε. Μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας για περισσότερα βίντεο και άμα σας άρεσε και σας βοήθησε μπορείτε να αφήσετε ένα like και ένα comment σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.